Γεια σας παιδιά, TechSpin Gaming GR εδώ και σήμερα παίζουμε το 400 Years. Είναι ένα παιχνίδι που παίζεις και από ό,τι κατάλαβα έχεις 400 χρόνια για να κάνεις κάτι. Δεν είδα τι πρέπει να κάνεις, αλλά θα το μάθουμε στην πορεία, πιστεύω. Δυνατός ήχος. Ναι, ας οκ νομίζω. Εντάξει, μισό, θα το χαμηλώσω. A game by script with... Εσείς μπορείτε να δεν ακούτε τόσο δυνατά νομίζω επειδή έχω το headphones. He woke up sensing something. Ξύπνησε αισθανόταν κάτι. Δεν μπορώ, ξέρω αν θα μπορούσα να το μεταφράσω. A calamity was coming. Left, right arrows. Oh. To stop the calamity he only had 400 years. A game by Script Welder. Ωραίο soundtrack, ωραίο. Music by Kevin MacLeod. Ωραία δουλειά, Kevin. Αν με ακούς που είναι πολύ σπανός. Sometimes there will come an obstacle you just had to wait. Τώρα το καταλάβω. Πολύ ωραίο παιχνίδι, τώρα που σκέφτομαι. Υποτίθεται ότι περνούσε χρόνια από ό,τι βλέπετε εδώ και έχει μπορέσει τώρα πέρα να το κάνω έτσι ώστε να μπορούσα να περάσει από πάνω. Εξόδεψε 4 χρόνια, αλλά εντάξει. Έχουμε ακόμα 396. Sometimes overcome an obstacle he just had to climb the tree. Oh, that was easy. Up, down, arrows to climb. Ναι, το καταλάβα. Υποτίθεται... έτσι, ποιος είμαι ρε. Κοίτα αυτό νομίζω. Ακόμα λίγο. Οκ. Ωραία μέχρι στιγμής. Sometimes the tree was in wrong place. Τώρα αυτό πώς το κάνουμε. Περιμένω μέχρι να... 2000 years later. Τώρα. Ή... Να το ρε. Νομίζεις δεν θα το βρίσκα. Μπορούμε να τα πιάσουμε, αλλά... To plant, εδώ είμαστε. Και τώρα περιμένουμε. $35 years later. Ωραία. Μέχρι εδώ. Εδώ πρέπει να το κάνουμε χειμώνα. Εδώ είμαστε. Καλό, πέφτουμε. As he visited the village, he saw that people were hungry. Και τι θέλει να κάνω εγώ ρε. Τι είμαι εγώ, θα σου ταΐσω. Γιατί πάω κάτω. Νομίζω πνίγηκα ή κάτι. Οκ. Εγώ απλά τους αφήνω να πεθάνουν, δεν μας ενδιαφέρει. Ή πρέπει να μεγαλώσω μισό λεπτό. Πρέπει να το κάνω αυτό. Πήρα. Αλλά το village είναι από την άλλη. Δεν ξέρω γιατί βάζω το mouse μέσα στη μέση. Εδώ τι θα κάνουμε. Sometimes to overcome an obstacle he needed to climb he needed a helping hand. What the fuck. Ναι.
χέρι θέλουμε. Πώς! Ήμουν απεγνωσμένος. Τα λεπτά περνούσαν χωρίς να βρίσκω μια λύση. Και τότε συνέβη.